κεφάλαιο και του απεώνος μυστηρίου η φανέρωσης. Ο Υιός του Θεού, Υιός της Παρθένου γίνεται και Γαβριήλ την χάριν ευαγγελίζεται. Αυτήν την χάριν ευαγγελιζόμεθα σε όλους τους ανθρώπους που πιστεύουν και ομολογούν Χριστόν εσταυρωμένον και αναστάντα εκ νεκρών. Η σημερινή ημέρα είναι το πλήρωμα της αγάπης του Θεού προς τον άνθρωπο. Είναι το πλήρωμα της αγάπης του Θεού δια την σωτηρία. Είναι η αγαθότης του Θεού που συγχωρεί τον πεπτοκότα άνθρωπο και τον εγείρει και τον επαναφέρει στην πρωτέραν δόξαν και μακαριότητα. Και αυτό, όπως είπα και εχθές, με την ταπεινή κόρη της Παναγίας, η οποία με την ταπείνωσή της έκανε τον Θεό άνθρωπο. Αγάλεται η γη, αγάλεται και ο ουρανός, διότι η ημέρα αυτή του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου είναι η μέρα κατά την οποία συνδιαλέγεται ο Θεός με τον άνθρωπο και ο άνθρωπος με τον Θεό. Λέγει ο Θεός και ακούει ο άνθρωπος. Παρά τα αυτά όμως ο άνθρωπος συνάρει λόγων με τον Θεό και λέει τας αμφιβολίας του όταν ο Γαβριήλ εξ ονόματος του Θεού λέγει προς την Παρθένο ότι αυτή θα γεννήσει τον Υιό και λόγον του Θεού, ενώ ξέρει ότι είναι θεϊκός ο λόγος και πρέπει να υπακούσει, αμφιβάλλει και λέει πότε έστε με τούτο επί άντρα ου γινώσκω. Και όταν ο άγγελος επιμένει ότι τα αδύνατα παρανθρώπης δυνατά παρά το Θεό, τότε λέγει και η Παναγία το γέννητό μη κατά το ρήμα σου. Στην λέξη αυτή γέννητό μη κατά το ρήμα σου είναι η ταπείνωση του ανθρώπου προς το μεγαλείο του Θεού. Το ειδού Κύριε. Αν μπορέσει κανείς να εμπαθεί σε αυτές τις λίγες λέξεις, θα μπορέσει να κατανοήσει από το θρησκευτικό σημείο που έχει αυτή η ημέρα η Αγία και Μεγάλη. Είναι και μια άλλη εορτή, η εορτή του έθνους μας, η εορτή της παλιγεννησίας, που οι άνθρωποι αγανακτισμένοι από τον βαρύζιγό των Τούρκων ενώθησαν σαν να ήταν ένας και έγιναν παντοδύναμοι και αποτείναξαν τον τουρκικό ζυγό. Όλοι τότε είπαν, μα τι τρελή είναι αυτοί οι άνθρωποι, με κάτι λιανοτούφεκα συγκίνες. Είχαν καρδιά, είχαν θέληση, είχαν κουραστεί να ζουν στη δολία και ήθελαν να υψώσουν το κεφάλι τους και να ελευθερωθούν. Και το επέτυχαν. Και όταν ο Δράμαλης κατέβαινε με τον πολυάριθμο στρατό του, τότε συνέβη ένα θαύμα. Πήγε κάποιο πρόσωπο το οποίο έστειλε η ηγουμένη της Σπάρτου να πληροφορήσει τον προκοπτρό ότι ευρέθη η Παναγία της Στήλου, την οποία είχε ζωγραφίσει ο Ευαγγελιστής Λουκάς. Και ο Κολοκοτρώνης, βρόντο
για την ελευθερία της Ελλάδος και την υπογραφή του αυτή δεν την παίρνει. Αυτά λοιπόν τα δύο γεγονότα ζούμε σήμερα σε μια εποχή που είναι κρίσιμη, σε μια εποχή που Κυρίου ευλογημένο